Αυτές τις μέρες, μωρέ, τι ωραίες οι γιορτές. Ξεκινάμε με τα Χριστούγεννα. Νύπει ο Χριστός, γεννιέται. Και γεννιέται μέσα στο στάβλο. Ξεντυμένος από τη δόξα και το μεγαλείο της θεότητας. Βασιλιάς πνευματικός των πάντων ο Χριστός. Και όμως άσημος τελείως. Και φτάνουμε στην πρωτοχρονιά. Εκεί που ο Χριστός περιτέμνεται, δηλαδή κάτι σαν το βάφτισμα το δικό μας που έχουμε για να γίνεις πιστός στη θρησκεία που γεννήθηκε ο Χριστός, τον Ιουδαϊκό νόμο έπρεπε να περιτιμηθεί. Το δέχτηκε όμως, το δέχτηκε, αν και δεν το είχε ανάγκη να το κάνει. Όπως δεν είχε ανάγκη να κάνει και το βάπτισμα ο Χριστός, το οποίο γιορτάσαμε. Ναι, το βάπτισμα που είναι το σημείο εκείνο όπου εμφανίζεται η θεότητα ολόκληρη, η Αγία Τριάδα. Πώς λέει εκεί, φωνάζει ο Θεός Πατέρας, ούτως εστίν ο Υιός μου αγαπητός. Ο Υιός είναι μέσα στο ποτάμι για να βαπτιστεί και το Πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, δηλαδή την παρουσία της θεότητας. Ναι ρε εσείς, τι ωραία τα φτιάξε ο Χριστός και τι ωραία τα γιορτάζει η Εκκλησία μας και μας δίνει τον μεγάλο αγιασμό που λέει ο Μέγας Βασίλειος. Ο μεγάλος αγιασμός είναι κάτι λίγο παρακάτω από τη Θεία Κοινωνία, φέρει τα δεύτερα λέει του σώματος και του αίματος του Χριστού. Ναι, όλα του τα δω, τα ζήσαμε και τα ζούμε αυτές τις μέρες του 12ημέρου για να γεμίσει η ψυχή μας ευλογία, για να δούμε τον Χριστό να πορεύεται και να φτάσει μετά τη Μεγάλη Σαρακοστή στη Μεγάλη Εβδομάδα. Ο Χριστός δεν ήρθε εδώ για να μας δείξει πόσο σπουδαίος Θεός είναι. Γι' αυτό και ξεντύθηκε από τη θεότητα. Δεν την είχε τη θεότητα σε επίδειξη παρά μόνο ποια στιγμή που τη γιορτάζει ατούτος εδώ ο Ναός της Μεταμόρφωσης. Τότε φάνηκε για λίγο η θεότητα σε ποιους? Στους τρεις από τους μαθητές του. Τον Πέτρο, τον Ιάκωβο και τον Ιωάννη. Όλες τις άλλες στιγμές ο Θεός κρύβει τη δόξα για να φαίνεται η απλότητά Του, η αγάπη Του και το μεγαλείο Του μέσα από την απλότητά Του. Αυτόν έχουμε Θεό που δεν μας υποχρεώνει με τη δύναμη της εξουσίας Του, αλλά μας διδάσκει και μας δίνει το δρόμο με την απλότητά Του και την αγάπη Του. Με την απλότητά Του και την αγάπη Του. Χρόνια πολλά λοιπόν για όλες τις μέρες. Και για τη γέννηση και για την πρωτοχρονιά και για τα φώτα. Να είστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα.